Μαλάκες, είναι η στιγμή. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Ξέρω, έχουμε πολύ καιρό να τα πούμε συνθήκη βίντεο. Το ξέρω. Υπάρχει πολύ σοβαρός λόγος γι' αυτό. Ένας από αυτούς είναι ότι είναι πολύ πιο εύκολο να κάνεις live stream από ότι να κάνεις μοντάζ. Το σημερινό είναι λίγο ιδιαίτερο για μένα, γιατί επιτέλους θα κάνω αναβάθμιση στον υπολογιστή μου. Συγκεκριμένα επεξεργαστή. Συγκεκριμένα είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ το υπέροχο πράγμα, το οποίο είναι ο Ryzen 7. Δεν ξέρω εάν κάνει focus. Ryzen 7 5800X. Το ξέρω ότι είμαστε στην νομίζω ένατη γενιά Ryzen ή κάτι τέτοιο. Δεν βγάζει νόημα για μένα να αλλάξω όλο μου τον υπολογιστή αυτή τη στιγμή. Οπότε, εφόσον έχω μια μητρική η οποία υποστηρίζει μέχρι 5η γενιά και εγώ έχω δεύτερη γενιά Ryzen 5, θεώρησα ότι είναι ίσως η καλύτερη ιδέα να πάρω τον top που ας πούμε παίρνει η μητρική μου, αν εξαιρέσει το Ryzen 9 που εντάξει μετά ξεφεύγουμε πολύ. Αλλά νομίζω ότι είναι ίσως ό,τι καλύτερο μπορώ αυτή τη στιγμή να πάρω τα λεφτά του και θα τον τεστάρουμε σήμερα. Αφού όμως πρώτα τεστάρουμε, μάλλον δούμε σε τι φάση είναι ο υπολογιστής αυτή τη στιγμή, χωρίς την αναβάθμιση, και μετά θα δείτε την διαδικασία που αλλάζω τον επεξεργαστή και θα τεστάρουμε τα ίδια παιχνίδια μετά την αλλαγή. Οπότε, δεν θα τεστάρουμε πάρα πολλά. Η αλήθεια είναι ότι καλώς ή κακώς εγώ τα συγκεκριμένα τα παιχνίδια που παίζω μόνος μου, βασικά πλέον παίζω μόνο manager μόνος μου. Αλλά τα παιχνίδια τα οποία θέλω να τεστάρω είναι CS, είναι GTA και το βασικότερο απ' όλα το Stalker 2. Γιατί είμαι πάρα πολύ περίεργος να δω εάν θα κάνει διαφορά ο επεξεργαστής ή όχι. Συνήθως έχω ένα μαχαίρι εδώ, το οποίο είναι για αυτές τις στιγμές, αλλά εφόσον τώρα δεν το βρίσκω και βαριέμαι να σηκωθώ, θα το παίξουμε λίγο μπαλίτσα με στυλό ή όχι, γιατί από ό,τι φαίνεται δεν ξέρω να το κάνω. Παρ' όλα αυτά, και θα σας εξηγήσω τώρα το πώς ακριβώς κάνω αναβαθμίσεις στο PC μου διαχρονικά. Ωραία. Τι κάνω εγώ? Επειδή προφανώς ας πούμε δεν θέλω. Θεωρώ ότι μπορώ να ξοδέψω τα λεφτά μου σε καλύτερα σημεία από το top hardware που υπάρχει εκεί πέρα έξω. Οπότε, ωραία, θα το ξαναπάρω με το στυλό. Οπότε, τι κάνω? Εγώ, καλή ώρα, όπως την τελευταία φορά που κάνω αναβαθμίση στον υπολογιστή μου, συνήθως παίρνω κάποιες γενιές πίσω τα πάντα. Δηλαδή, τώρα καλή ώρα πήρα το Ryzen 7 5ης γενιάς και έχουν βγει, ας πούμε, έχει βγει μέχρι σειρά 9, νομίζω. Το οποίο εντάξει, ο επεξεργαστής πάντα έμενε πίσω, αντικειμενικά. Έχουμε και cooler, το οποίο δεν θα το χρησιμοποιήσω. Δεν έχουμε cooler. Αυτό είναι. Στην ουσία το κουτί είναι άδειο και είναι αυτό εδώ το πανέμορφο πράγμα. Αυτό εδώ. Και έχει αυτοκολλητάκι Ryzen 7, δεν θα το βάλω λογικά στο PC. Παρ' όλα αυτά. Λοιπόν. Οπότε πάντα παίρνω κάποιες γενιές πίσω για να μπορέσω, ας πούμε, να έχω κάτι καλό και παράλληλα να μην μου φύγουν πάρα πολλά λεφτά. Οπότε έτσι θα πηγαίνει και πάντα έτσι το έκανα. Δηλαδή από όταν πρώτο έφτιαξα το πρώτο PC, το οποίο είχε έναν i5 6500 χωρίς κάρτα γραφικών, και μετά πήρα την θρυλικότατη 1050 Ti και την άλλαξα πέρυσι, ξέρω εγώ. Νομίζω, πέρυσι το καλοκαίρι. Αν δεν κάνω λάθος, πέρυσι το καλοκαίρι την άλλαξα. Και ναι, αυτά. Πάμε στα τεστ. Ο επεξεργαστής που με έχει συντροφεύσει τα τελευταία 6 με 7 χρόνια είναι ο Ryzen 5 2600, ο οποίος επεξεργαστής στο σύνολό του, ακόμα και τότε όταν βγήκε, θεωρώ ότι ήταν ίσως ο πιο budget friendly καλύτερος επεξεργαστής που μπορούσες να πάρεις, αν εξαιρέσεις τον 2600X που είναι λίγο καλύτερος από αυτόν, ο οποίος μέχρι σήμερα υπάρχει ακόμα χώρος, υπάρχει λίγο ψωμάκι ακόμα για να μπορέσει να ζήσει. Θεωρώ είχε ακόμα 5 χρόνια, ας πούμε, στη ζωή του όσον αφορά κάποια παιχνίδια. Πώς ακριβώς πρέπει εγώ να το βγάλω αυτό τώρα? Πες να του γάμισα τα πρέκια. Αναβαθμίζω αυτή τη στιγμή καθαρά για να έχω πιο πολύ διάρκεια σε συγκεκριμένη πλατφόρμα, για να μην αναβαθμίσω σε DDR5 μνήμες ακόμα, και β για τα streams, για να μπορεί να ανταπεξέρχεται καλύτερο υπολογιστής όχι μόνο όσον αφορά το stream αλλά και τα games. Υπάρχουν φορές που, όπως μπορούμε να δούμε από τα αποτελέσματα, ας πούμε Subnautica 2 ή Stalker 2, που έπρεπε να ρίξω τα settings για να έχω μια καλή εικόνα, μια smooth εικόνα για να βλέπετε εσείς και εγώ. Στο Counter-Strike, το οποίο πλέον είναι ένα δύσκολο παιχνίδι να τρέξει ένας παλιός υπολογιστής, έχουμε το Ryzen 5 στα 126 average και 1% χαμηλά 55.
Το 1% χαμηλά υποδηλώνει ότι είναι τα FPS τα οποία πηγαίνει ο επεξεργαστής στις χειρότερες του στιγμές, σε μέσο όρο. Τα 55 FPS υποδηλώνουν ότι δεν είναι smooth η εμπειρία και μπορώ να το επιβεβαιώσω αυτό. Ενώ ο Ryzen 7 έβγαλε 314 FPS κατά μέσο όρο και 1% χαμηλά 125. Εδώ πέρα ναι, υπάρχει κάποια διαφορά, αλλά είναι πολύ πιο smooth η εμπειρία και ίσως με κάποιες παραπάνω ρυθμίσεις, ας πούμε καλύτερες, να μπορεί να γίνει και καλύτερο. Οι ρυθμίσεις είναι οι competitive ρυθμίσεις που μπορείς να γκουγκλάρεις να δεις. Στο Car Mechanic Simulator, το οποίο έχει built-in benchmark και δεν το ήξερα και είπα ότι ξέρεις, θα είναι cool να δούμε αν το παιχνίδι τρέχει καλά και τέτοια. Ο Ryzen 5 έβγαλε κατά μέσο όρο 66, minimum 9, maximum 86. Ο Ryzen 7 έβγαλε 76 average, 43 minimum και max 94. Υποδηλώνει ότι υπάρχει τεράστια διαφορά στα χαμηλά. Όχι ότι θεωρώ ότι στο παιχνίδι θα υπήρχε κάποια διαφορά, ίσως όταν θα φόρτωνε κάποια σκηνή ή κάτι τέτοιο να βλέπαμε κάποια stutters, ενώ στο Ryzen 7 δεν θα τα βλέπαμε τόσο πολύ. Ένα παιχνίδι που δεν λείπει ποτέ από αυτά τα τεστ είναι το Shadow of the Tomb Raider, το οποίο ακόμα φέρνει κάποιους υπολογιστές, ας πούμε, στα γόνατά τους, να το πω έτσι. Εκεί που ο Ryzen 5 έβγαλε 77 FPS average, ο Ryzen 7 έβγαλε 129. Τεράστια διαφορά. Οι ρυθμίσεις είναι αυτές που βλέπετε μπροστά στην οθόνη σας. Βγάλετε συμπεράσματα μόνοι σας, ας πούμε. Εδώ είναι μια συνθήκη που δεν περίμενα να πω ποτέ. Εδώ πέρα τεστάρουμε το GTA 5 Legacy. Εδώ έχουμε το Ryzen 5, ο οποίος maximum από όλες τις σκηνές. Εδώ πέρα πήρα όλα τα average από όλες τις σκηνές που έδειξε το benchmark και έβγαλα τα νούμερα τα οποία τέλος πάντων είναι όλα μαζί δια 5. 122 max από όλες τις σκηνές, 28 minimum, 74 average. Είναι μια πολύ καλή συνθήκη, καθώς είναι όλες οι ρυθμίσεις στο max και ακόμα το παιχνίδι αυτό ίσως να δυσκολεύει κάποιους επεξεργαστές οι οποίοι να είναι πιο παλιοί στα top settings. Ο Ryzen 7 έβγαλε 195 max, minimum 25, το οποίο είναι πιο χαμηλό από το Ryzen 5 και κατά μέσο όρο έβγαλε 84, ενώ δεν υπάρχει τεράστια διαφορά κατά μέσο όρο, υπάρχει μεγάλη διαφορά στα maximum FPS, τα οποία κατά πάσα πιθανότητα θα φαίνονται πάρα πολύ στις σκηνές που δεν θα γίνεται χαμός. Λοιπόν, μικρή παρένθεση σε αυτό που θα γίνει αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, η αλλαγή του BIOS μου έχει κάνει τα πράγματα λίγο ανακάτω. Θέλω να πω ρυθμίσεις και τέτοια. Μια χαρά δουλεύει το PC, δουλεύει πολύ γρήγορα. Με γεια μου, καλοτάξιτος. Λοιπόν, έχω ανοίγει το Stalker αυτή τη στιγμή μπροστά μου. Ωραία. Πάμε να δούμε ρυθμίσεις. Λοιπόν, οι ρυθμίσεις είναι Mixi Medium High 6SS. Γιατί έχω 6SS? Νομίζω είχα το FSR. Τέλος πάντων, ας το 6SS αυτό που είχα Ultra Quality. Native AA. Πάμε Native AA, ωραία. Βλέπετε, medium, epic, high, είναι μίξη ρυθμίσεων τέλος πάντων, ρε παιδί μου, σε γενικές γραμμές. Οπότε πάμε να κάνουμε continue από εκεί που το είχα αφήσει στο τελευταίο stream. Δεν θα κάνουμε mission, θα κάνουμε λίγο έτσι γύρω να δούμε πώς ζει, αν ζει πέρα, ας πούμε, το πράγμα, αν δουλεύει. Δεν έκανα τεστ πριν παίζοντας Stalker με τον παλιό επεξεργαστή. Εάν θέλεις να δεις πώς πήγε αυτό με τον παλιό επεξεργαστή,
Μπες στα streams. Απλά πήγαινε σε ένα τυχαίο σημείο οπουδήποτε, ρε. Όπου να είναι. Έστω, ας πούμε. Νομίζω διαπιστώνουμε ότι δεν φταίει. Δεν έφταιγε. Αν και, εντάξει, είναι πολύ πιο smooth αυτή τη στιγμή. Εντάξει, δεν έφταιγε ο υπολογιστής μου. Δεν έφταιγε ο υπολογιστής μου. To be fair, από ένα πράγμα. Λέει το game ότι θέλει SSD. Εγώ δεν το έχω κατεβασμένο σε SSD. Δεν έχω SSD αρκετά μεγάλο για να χωρίσει αυτό το παιχνίδι. Πρώτον. Και δεύτερον, ο δεύτερος μου SSD, ο οποίος δεν είναι τελείως γεμάτος, ρε παιδί μου, αλλά δεν θέλω να τον αδειάσω για να βάλω μόνο το ένα παιχνίδι μέσα. Νομίζω δεν βγάζει νόημα στο κεφάλι μου, βασικά. Εντάξει, τρέχει κάπως καλύτερα, μπορώ να πω. Δηλαδή αυτή τη στιγμή θα τρέχαμε με σχεδόν 60, ας πούμε. Νομίζω. Και είναι πολύ όμορφο το παιχνίδι. Άμα, ας πούμε, λέμε, μπούμε εδώ και κλείσουμε το 6SS. Μα δεν θέλω upscaling method. Πώς μπορώ να το κλείσω? Ξέρεις τι, FSR balanced. FSR balanced. Είναι πολύ blurry. Yo, 120 FPS αυτή τη στιγμή. Πολύ ωραίο, πολύ smooth, αλλά είναι πολύ θολό, ρε παιδί μου. Αν κλείσω το δεύτερο. Είναι. Έπεσε πάρα πολύ. Είναι πολύ πιο καθαρό όμως, αλλά έπεσε πολύ. Δηλαδή από τα 120 πέσαμε αυτή τη στιγμή στα. Ναι, δεν βλέπετε κιόλας. Μάλιστα. Εντάξει, είναι αρκετά καλύτερα. Πάντως, αρκετά καλύτερα. Ακόμα και κάποιο λόγο του πήρε πολύ ώρα να φορτώσει όλα τα πάντα εδώ πέρα. Αλλά, εντάξει. Δεν ξέρω αν θα του δίνει άλλη ευκαιρία, να πω την αλήθεια, εύκολα. Δύσκολο. Απλά, από ό,τι φαίνεται, δεν είναι optimized. Το παιχνίδι δεν είναι optimized καθόλου. Επίσης, να πω κάπου εδώ ότι είναι η επόμενη μέρα και δεν πρόλαβα χθες να τελειώσω, ας πούμε, έτσι, προφανώς. Λοιπόν, μια μεγάλη βασική διαφορά από τον προηγούμενο επεξεργαστή με αυτόν είναι ότι, εδώ πέρα έχω και το σκονάκι μου με αυτό που θέλω να πω, είναι ότι ναι μεν είναι πολύ καλύτερος αυτός ο επεξεργαστής, αλλά τραβάει πολύ περισσότερο ρεύμα και είναι πολύ πιο ζεστός. Δεν είναι τραγικά πιο ζεστός, βασικά είναι τραγικά πιο ζεστός, να μιλώ μαλακίες, αλλά είναι επειδή τρώει περισσότερο ρεύμα. Νομίζω είναι λογικό. Με κάποιες ρυθμίσεις μπορεί να πέσει αυτό το πράγμα, με undervolting. Πρέπει να το ψάξω πάρα πολύ όμως για να το επιχειρήσω. Δεν έχω κάνει ποτέ overclocking, undervolting, τίποτα ποτέ ζωή μου, δεν το έχω κάνει ποτέ. Θέλω να πω, είναι ένα πρόβλημα το οποίο λύνεται. Και λύνεται από ό,τι έχω καταλάβει σχετικά εύκολα. Ναι, αυτά θα κάτσω να αράξω λίγο να παίξω. Πραγματικά όμως να παίξω, τύπου δεν έχω κάτσει να παίξω μόνος μου ever. Εδώ και πάρα πολύ καιρό. Οπότε, ναι, αυτά. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, ήταν έτσι λίγο διαφορετικό. Το είχα πει κιόλας σε κάποιο stream ότι αυτό θέλω να το κάνω γενικά, hardware streams και streams, μακάρι. Hardware video και τέτοια. Και ήταν καλή ευκαιρία γιατί, εντάξει, είναι μεγάλη αλλαγή. Είναι μεγάλη αλλαγή ομολογουμένως. Οπότε ναι, θα τα πούμε στο stream ή σε κάποιο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.